Εδώ σε αυτό το τοπίο θα περάσω το βράδυ μου σήμερα. Βροχερός ο καιρός. Βρήκα αυτό το ωραίο κιόσκι εδώ. Γεια σε όλους. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα το G-Van μας ταξιδεύει στο νομό Φωκίδας. Αφήνουμε το νομό Φθιώτιδας και κατευθυνόμαστε προς τα ορεινά του νομού Φωκίδας. Πολύ ωραία η διαδρομή στο Μπράλο. Τώρα πηγαίνω προς Χάνη Γραβιάς και μετά έχω μια έκπληξη. Κοιτάξτε πόσο ωραίος είναι ο καιρός. Βροχερός βέβαια. Αλλά είναι πανέμορφα. Τι ωραία. Φτάσαμε Γραβιά. Πάμε να δούμε το χάνι της Γραβιάς λοιπόν. Το αυθεντικό χάνι καταστράφηκε, αλλά φτιάχτηκε το πληθόκτιστο πιστό αντίγραφο και λειτουργεί ως μουσείο. Δεν επιτρέπεται η βιντεοσκόπηση μέσα στο χάνι, αλλά θα το δούμε απ' έξω. Βροχερός ο καιρός. Στις 8 Μαΐου το 1821, ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, μαζί με μια χούφτα άντρες, περίπου 120 αγωνιστές, κλείστηκαν μέσα στο πληνθόκτιστο πανδοχείο. Ο Μέρ Βριώνης, με ένα πανίσχυρο στρατό, 8-9 χιλιάδες άντρες, κατευθυνόταν προς την Πελοπόννησο για να καταστήλει την Επανάσταση. Οι Έλληνες οχυρώθηκαν, άνοιξαν πολεμίστρες στους τοίχους και απέκρουσαν τους αντιπάλους τους. Βλέποντας ότι οι Τούρκοι έφερναν κανόνια για να γκρεμίσουν το χάνι, ο Ανδρούτσος και οι άνδρες του πραγματοποίησαν έξοδο το βράδυ, τα ξημερώματα της 9ης Μαΐου δηλαδή, χάνοντας ελάχιστους στρατιώτες. Το αποτέλεσμα της μάχης ήταν οι Τούρκοι να έχουν πάνω από 300 νεκρούς και εκατοντάδες τραυματίες, ενώ από την ελληνική πλευρά χάθηκαν μόλις 6 αγωνιστές. Η νίκη αυτή καθυστέρησε την κάθοδο του Ομέρ Βριώνη, αναπτέρωσε και το ηθικό των Ελλήνων και έσωσε την επανάσταση που ξεκινούσε τότε στην Πελοπόννησο. Μάιος μήνας. Μάιος μήνας, κοιτάξτε το τοπίο. Εδώ θα φάμε σήμερα. Βρήκα αυτό το ωραίο κιόσκι εδώ.
Επειδή ψυχαλίζει, να καθίσω να φάω. Κοιτάξτε τι όμορφα, κοιτάξτε τι θέα που έχει. Είναι πολύ κρύο. Και εδώ έχει και ωραία πηγή. Βρυσούλα. Πηγές βρίσκεις παντού. Να γεμίσεις το νεράκι σου. Πάρα πολύ ωραίο. Πηγαίνω προς το χωριό Αθανάσιος Διάκος. Τι όμορφα που είναι! Δεν ξέρω αν το βλέπετε, αλλά χιονίζει. Παιδιά, κοιτάξτε το τοπίο. Κοιτάξτε. Ο καταράκτης Κρέμαση βρίσκεται 1,5 χιλιόμετρο πριν από το χωριό Στρώμη. Είναι ένα πανέμορφο στολίδι της Γκιώνας σε υψόμετρο περίπου 900 μέτρων. Τα νερά του καταράκτη δεν πηγαίνουν χαμένα. Είναι μία από τις βασικές πηγές που τροφοδοτούν τον ποταμό Μόρνο. Αυτό το νερό ξεκινά από τις βουνοκορφές της Φωκίδας και καταλήγει στην τεχνητή λίμνη του Μόρνου και από εκεί υδροδοτεί την πρωτεύουσα. Λοιπόν, άλλαξαν τα πλάνα. Δεν πάω Αθανάσιο Διάκο, γιατί δεν έχω βενζίνη. Δεν θα με φτάσει και είναι πάρα πολύ κλειστός ο καιρός. Από ό,τι βλέπω είναι πολύ κλειστός ο καιρός, οπότε δεν θα μπορέσω να τραβήξω τα ωραία πλάνα από τα Βαρδούσια. Γι' αυτό κατηφορίζω προς λίμνη Μόρνου. Εκεί δεν πρόκειται βενζινάδικο, οπότε σωθήκαμε.
Οι αγελαδίτσες είχαν πιάσει τον απάγιο κάτω από τα δέντρα για να μην βρέχονται. Τις είδατε στη σειρά? Η τεχνητή λίμνη του Μόρνου είναι μία από τις μεγαλύτερες λίμνες στην Ελλάδα. Βρίσκεται ανάμεσα στην Κιώνα και τα Βαρδούσια. Δημιουργήθηκε το 1979 με την κατασκευή ενός τεράστιου χωμάτινου φράγματος. Είναι από τα μεγαλύτερα στη χώρα μας, με 125 μέτρα ύψος. Και ο σκοπός ήταν ένας, να ξεδιψάσει την Αθήνα. Ο τόπος εδώ είναι γεμάτος ιστορία. Στα χρόνια της Επανάστασης του 1921 ήταν κέντρο δράσης μεγάλων οπλαρχηγών, όπως του Οδυσσέα Ανδρούτσου, του Αθανάσιου Διάκου. Μάλιστα στο Λιδωρίκι υπήρχε η παλιά φυλακή όπου οι Τούρκοι είχαν κλείσει τον Αθανάσιο Διάκο, ο οποίος όμως σπάζοντας ένα ξύλινο παραθυράκι απέδρεσε και βγήκε ξανά στο βουνό. Εδώ τώρα όσο κατεβαίνουμε βλέπετε ανοίγει ο καιρός. Κοιτάξτε το τοπίο. Ήθελα να σας δείξω και πάνω Βαρδούσια, αλλά δεν το επέτρεψε ο καιρός. Δεν πειράζει όμως, σε άλλη επόμενη φορά. Δεν χανόμαστε, εδώ είναι τα βουνά για να τα επισκεπτόμαστε. Δεν φεύγουν τα βουνά. Πω, τι είναι αυτό? Τι θέαμα είναι αυτό? Καλά, δεν υπάρχει. Τι τέλεια θέα! Η λίμνη του Μόρνου. Από ψηλά. Εδώ βρίσκεται και η Ατλαντίδα της Φωκίδας. Κάτω από την επιφάνεια κρύβεται μια ολόκληρη ιστορία. Για να δημιουργηθεί η λίμνη θυσιάστηκε και βυθίστηκε ολοκληρωτικά το χωριό Κάλιο. Το συγκλονιστικό είναι ότι σε περιόδους μεγάλης ξηρασίας η στάθμη του νερού πέφτει αρκετά και το χωριό αναδύεται ξανά. Τα μισογκρεμισμένα πέτρινα σπίτια, οι δρόμοι και τα απομεινάρια των κτηρίων βγαίνουν στην επιφάνεια. Σου κόβει την ανάσα αυτή η θέα. Κατευθύνομαι προς το Λιδωρίκι. Το χωριό είναι χτισμένο σε υψόμετρο 700 μέτρων και βρίσκεται ακριβώς στους πρόποδες της Γκιώνας. Το Λιδωρίκι είναι η ιστορική πρωτεύουσα της περιοχής. Κατά τη διάρκεια της κατοχής το 1944, οι Γερμανοί το έκαψαν σχεδόν ολοσχερός, ως αντίπεινα για τη δράση των ανταρτών στα γύρω βουνά. Αλλά το χωριό κατάφερε να ξαναγεννηθεί από τις τάχτες του. Στο σημείο που είναι χτισμένο λειτουργεί ουσιαστικά σαν μπαλκόνι, δίνοντας απίστευτη θέα στη λίμνη και τα Βαρδούσια.
Φτάνω στο χωριό Λιδωρίκη. Ευτυχώς έχει και βενζινάδικο εδώ. Οπότε να βάλουμε και βενζίνη. Να είμαστε safe. Κοιτάξτε θέα. Εδώ σε αυτό το τοπίο θα περάσω το βράδυ μου σήμερα. Εδώ τώρα λοιπόν, σε αυτήν την ωραία θέα που είμαστε, έχω να σας αποκαλύψω και ένα μυστικό. Ακριβώς εδώ, κάτω από αυτά τα βουνά, ξεκινάει μια τεράστια υπόγεια σύρεγγα 16 χιλιόμετρων. Τρυπάει τα σπλάχνα της Γιώνας και μεταφέρει το νερό της λίμνης μέχρι την Αθήνα. Υπάρχουν 15 υπόγειες σύραγγες από την Φωκίδα μέχρι την Αττική και το συνολικό μήκος τους είναι 71 χιλιόμετρα. Σκεφτείτε το λοιπόν την επόμενη φορά που θα ανοίξετε τη βρύση σας. Πατατούλες φρεσκοκομμένες, σπιτικές. Το σπιτικό πιφτεκάκι. Αρνάκι, κοτοσούβλι, και σαλάτα, έξτρα λάτσα. Φεύγοντας από το Λιδωρίκι, κατηβορίζω νότια προς τη θάλασσα, με τη λίμνη να με συντροφεύει για τελευταία φορά στο ταξίδι. Δυστυχώς ο καιρός δεν μου έκανε το χατήρι και ο δυνατός άνεμος των τελευταίων ημερών δεν με άφησε να σηκώσω ντρόουν για να σας δείξω τη λίμνη από ψηλά, αλλά η ομορφιά της ακόμα και έτσι ήταν μοναδική. Κάπου εδώ λοιπόν άλλο ένα επεισόδιο φτάνει στο τέλος του. Αν σας άρεσε η βόλτα μας, μην ξεχάσετε να κάνετε like, share, εγγραφή στο κανάλι για να γίνουμε ακόμα πιο μεγάλη παρέα στις άγριες διαδρομές μας. Σας ευχαριστώ που ήσασταν και σήμερα εδώ. Σας περιμένω με ανυπομονησία στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, να είστε καλά και να εξερευνάτε. Γεια σας!